Βασική εκπαίδευση για προσγείωση. Αρχικός σκοπός μας είναι να ελαττώσουμε την ταχύτητα κάτω από 300 κόμβος για να είμαστε σε θέση να κατεβάσουμε το σύστημα προσγείωσης. Αυτό το επιτυγχάνουμε ανοίγοντας αερόφρενα. Copy. Με το που πέσει η ταχύτητα κάτω από 300 κόμβος, κατεβάζουμε το σύστημα προσγείωσης. Σύστημα κατεβασμένο. Επόμενο πράγμα που κυνηγάμε είναι να φέρουμε τις 2,5 μοίρες βύθιση στην αρχή του διαδρόμου. Στην προκειμένη περίπτωση που οι 2,5 μοίρες είναι, από ό,τι βλέπω, είναι πιο ψηλά από το διάδρομο, παίρνουμε μια πορεία με ελαφρώς βύθιση για να κατέβουν οι 2,5 μοίρες. Με το που κατέβουν βάζουμε το FPM μαζί με τις 2,5 μοίρες στην αρχή του διαδρόμου. Okay. Copy. Έπειτα από αυτό κυνηγάμε το AOA bracket. Τι είναι αυτό, ενώ σε ποια θέση, το πάνω μέρος του, 11 μοίρες δηλαδή. Copy. Μαζί με τις 2,5 μοίρες και το FPM. Σωστά, όλα αυτά στην αρχή του διαδρόμου. Τώρα που είμαστε λίγο πιο γρήγοροι, δηλαδή βλέπουμε ότι το FPM, το AOA bracket είναι πιο χαμηλά από το FPM. Άρα τι κάνουμε? Μειώνουμε την ταχύτητά μας ώστε να έρθει στο επιθυμητό σημείο. Σωστό. Κρατώντας όμως πάντα το FPM στην αρχή του διαδρόμου ώστε να συνεχίζουμε πορεία προς την αρχή του διαδρόμου. Copy. Ραφαήλ, Τα κρατάμε όλα αυτά στην αρχή του διαδρόμου και 50 πόδια πάνω από το διάδρομο κάνουμε το λεγόμενο flare, δηλαδή δίνουμε λίγο ισχύ και μετακινούμε το FPM από την αρχή του διαδρόμου στο τέλος, ώστε να κάτσει πιο ελαφριά το αεροπλάνο. Copy. Πιάσε εσύ από αριστερά, πιάνω εγώ από δεξιά. Καλώς. Member joined. Κρατάμε τώρα 10 μοίρες gun cross Member με joined. πατημένα τα φρένα ώστε να κάνουμε aero brake. Στους 100 κόμβους αφήνουμε τη μύτη να πέσει Copy. και συνεχίζουμε να πατάμε φρένα. Κλείνεις και αεροφρενά όταν έχεις τελειώσει. Οκ, αυτή ήταν η βασική εκπαίδευση σε προσγείωση.